Η εισαγγελία αυτή δεν θέλει να ασκήσει ποινική δίωξη κατά των 15 αστυνομικών. Μα γιατί άραγε? Άραγε έχουν προηγηθεί οι υποθέσεις των Θανάση, Ανδρέα, Στυλιανού, Ανής, γυναικών θυμάτων που πήγαν στο ΕΔΑΔ και κέρδισαν πανηγυρικά κατά της Κυπριακής Δημοκρατίας, η υπόθεση Σάντι που περιέχει πολύ σοβαρές καταγγελίες και πάει λέγοντας. Στο χέρι μας είναι να αποφασίσουμε ότι δεν πάει άλλο και την Κυριακή που μας έρχεται 24 Μαΐου να πάμε να ψηφίσουμε. Είτε θέλετε να ψηφίσετε Volt Κύπρου, είτε κάποιο άλλο κόμμα που πιστεύετε ότι ναι θα μπορέσει να κινηθεί για περιορισμό του ανεξέλεκτου της Γενικής Εισαγγελίας, καλά θα κάνετε. Σας ευχαριστώ.